Η Ναταλία είναι η μαμά μου, οπότε, σε εισαγωγικά αυτό, ανήκουμε όλοι στην ίδια ομάδα της Amway. Πραγματικά αυτή την εταιρεία τη λατρεύω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Επέλεξα σήμερα να μιλήσω γι' αυτό χωρίς κάποια άλλη προετοιμασία, γιατί προσδοκώ να παρακολουθήσω με πολύ ενδιαφέρον τον κύριο. Σε πολύ λίγο χρόνο απλά θα σας πω κάτι. Αυτό είναι το Ευαγγέλιό μου. Με αυτό έχω φροντίσει πάρα πολλούς ασθενείς μου, την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τον σύζυγό μου. Κοιτούσα σήμερα 2008 γράφει. Το ίδιο έχω από τότε. Δεν έχει άλλο. Δεν έχει αλλάξει. Δεν έχει άλλο. Αυτά... Δεν υπάρχει. Πώς? Δεν υπάρχει άλλο. Δεν βγαίνει. Ναι, αυτό... Αυτό είναι Ευαγγέλιο. Είναι, ναι. Λοιπόν, τι μαγικό έχει αυτή η εταιρεία. Σκέφτηκε ότι τα προηγούμενα προϊόντα για τα οποία μιλήσαμε, που είπε η Ναταλία για την Nutrilite και αυτό που αναφέρθηκε πρόλεγου από την κυρία Κωνσταντίνα, από την κυρία Τίνα, έχουν ένα σημείο στο οποίο συνδέονται. Όλα αυτά δεν μπορούν να απορροφηθούν από τον ανθρώπινο οργανισμό εάν δεν κυκλοφορεί μέσα νερό. Οπότε το νερό είναι το πιο πολύτιμο που μπορούμε να έχουμε για την ζωή και την υγεία μας και το σκέφτηκε αυτό η εταιρεία. Και δημιουργήθηκε ο κλάδος της με το eSpring, που έχει 270 διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Ο επιστημονικός, πώς να πω, το προσωπικό που χρησιμοποιείται, οι επιστήμονες που υπάρχουν μέσα έχουν πάρει 270 διπλώματα. Το ίδιο κατέχει 14. Τι ιδιαίτερο έχει κάνει? Αυτή η εταιρεία πάντρεψε το πεπιεσμένο φίλτρο νερού, το έκανε ενεργό με πολλά στάδια, δηλαδή έχει και το περίβλημα που έχει μακροϊόντα, ας πούμε, την ενδιάμεση στιβάδα και τα μικρά πεπιεσμένα κομμάτια στο εσωτερικό για τον άνθρακα, που απορροφά όχι μόνο τις ενώσεις που έχουν μέσα μικροβιοκτώνα και μολυντές της ατμόσφαιρας που συνδέονται με τον άνθρακα, αλλά και πολύ σημαντικές κακές ενώσεις και ουσίες όπως είναι το ραδόνιο, όπως είναι ο υδράργυρος, που είναι μολυντές και μακροπρόθεσμα, ενώ δεν είναι ιοσμία έντονη όπως είναι του χλωρίου, επιδρούν μέσα στον οργανισμό και μπορεί να προκαλέσουν και καρκίνους. Οι μελέτες βέβαια έχουν ξεκινήσει από το 1950 και έπειτα προς τα εδώ. Όμως η εταιρεία έχει δημιουργήσει κάτι που είναι πολύ ωραίο και εδώ μέσα υπάρχει, εκτός από τον άνθρακα, υπάρχει και ένας λαμπτήρας UV, ο οποίος γενικότερα ανακαλύφθηκε το 1919. Εμπλέκεται εδώ μέσα και κάνει κάτι πολύ ωραίο. Βοηθάει να σκοτώνονται όλα, μάλλον να αδρανοποιούνται, ας το πω επίσημα όπως το γράφει το Ευαγγέλιο, να αδρανοποιούνται 140 γενικότερα μολυντές και μικρόβια και ιοί παθογόνοι μέσα από την ακτινοβολία, την υπεριώδη, που ενεργοποιείται μόλις γυρίσουμε τη λαβή τέλος πάντων του νερού, χωρίς να θερμαίνεται και να δουλεύει ενδιάμεσα, προκαλώντας άλλες βλάβες. Οπότε όλο αυτό ενεργοποιείται, περνάει το νερό χωρίς να αλλάζει η θερμοκρασία του, αδρανοποιούνται μέσα στα πρώτα δευτερόλεπτα οι συγκεκριμένοι ιοί και λειτουργεί κανονικά χωρίς να μυρίζει, προκαλώντας υγεία και ευεξία. Συν του ότι παραμένει άοσμο το νερό, γιατί έχει την ιδιότητα ο συγκεκριμένος πεπιεσμένος ενεργός άνθρακας που περιέχεται να δημιουργεί ιόντα χλωρίου, παρόλο που το χλώριο δεν ανήκει στα οργανικά συστατικά, αντιδρά με τον άνθρακα, με το φίλτρο και μετατρέπεται σε ιόν, οπότε παραμένει μέσα, δεσμεύεται και δεν τρέχει μέσα στο νερό που εμείς τελικά καταλήγουμε να πίνουμε. Συνεπώς, επειδή το χλώριο από μόνο του προκαλεί μια άσχημη μυρωδιά, ενεργοποιεί όλο αυτό στην ανίχνευση και στον περιορισμό από το νερό και τελικά καταλήγουμε να πίνουμε ένα πάρα πολύ εύκευστο νερό εκτός των άλλων και ένα καθαρό, διαβιές, γιατί απορροφώνται όλα αυτά και συγκρατούνται μέσα από τον άνθρακα, και όλο αυτό ελέγχεται από ένα εγκέφαλο, ένα μικρό εγκέφαλο ας πούμε, που για 5.000 λίτρα μπορεί και να μας προστατεύει ή περίπου ένα χρόνο ζωής, όπως αναφέρεται από την εταιρεία που έχει,
Και έτσι όλο αυτό το πακετάκι σε άλλες διαστάσεις που πολύ ευχαρίστως μπορούμε να δούμε μετά αν θέλετε, μας δημιουργεί μια διευκόλυνση στην ποιότητα της ζωής μας. Αυτά.